γεύση. Κάτσε να πιάσω το συνέστημα μου γάκι. Όχι, μη Πέκκι, μας βλέπουν. Πολύ καλά, λοιπόν. Βρίσκομαι ήδη στο Κιθερώνα. Άμα. Σκύλες της λύσας! Πέφτε γρήγορα στα βουνά μου, λυθείτε! Πέφτουν σύνες στις κάρες του κάτω! Με τον πίστο και δίστε! Όπα! Πώς από εδώ, μωρή, ήρθα σε πανιέρα. Ήρθα να συνοδέσω τον νεροτήλο, φίλο μου. Μάλιστα. Σας φέρω κάτι. Εμένα θα μου φέρεις ένα γάλα. Κάτι άλλο. Ναι, έχετε δίκιο. Ας μην είμαι πια τόσο εξωδρομικός. Θα πιο καρποσυνήθως να μένουν στις τυφλίδους, τα μετυπία. Μια σουμάδα. Κανένα ουρισκάκι, καμιά μπόμπα, τίποτα τέτοιο. Θες. Τι χαμηλής τάξης σου καμετυπίων αυτό πια. Δεν αρμόζει να παρεμβρίσκω μάλλον. Το πάμε μάθω. Ρε Κωνσταντίνε, δεν βλέπεις κάνω δουλειά. Είμαι το κομμενάκι μου εδώ. Μαντελίνο. Πέγγι, μοναδική μ' αγάπη. Έχει φιλερωτήλε. Πολύ καλά, θα αποχωρήσω μόνος. Καληνύχτα. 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 Ναι, καληνύχτα. Έλα κλάψω με νύχτα, μάγαρο, καληνύχτα και καληνύχτα. Πω. Πάω να φύγω. Πάλι θα φύγεις, Ελένη μου. Έλα, μωρέ, θα τα καταφέρεις και μόνος. Κουράστηκα. Τόσο ώρα. Έλα, νύχτα, ας πάμε σπίτι. Ναι. Μπράβο, ρε παιδιά. Άντε, καληνύχτα, Νικόλα. Καληνύχτα, παιδιά. Πω, τι κουραστική μέρα κι αυτή, Παναγία. Φάω σοκολατάκι. Ζάμπο. Με τρομάξατε. Κατακάξα κακόφωνη. Στος και Παναγία. Κωνσταντίνε! Ζαμπουζά. Ζουζά. Ποιος δίνει και πίνει σε αυτό το καμετυπίο, ναι, αυτή. Κωνσταντίνε, τίνε! Της ποινής αυτής της παρακαλώ τα αστεία θέλω να συγγράψω. Κωνσταντίνε! Τι έγινε, γιατί φωνάζετε? Της ποινής Μαντελινάκη, η φίλη σας. Μόλις μου αποκάλυψε το αφαλήρωτο το χαρακτήρος της. Αλήθεια να παίξω κι εγώ. Τι να παίξετε. Να παίξω μαζί σας. Της ποινής Μαντελινάκη. Ναι, σωστό. Σιγά μην θέλετε εμένα μαζί σας. Της Μαντελινάκη. Το πινόκο μου μιλά. Της ποινής. Ένα σήμα το πινόκο. Σας παρακαλώ. Ελένη, πάμε πάνω. Όχι! Τι είναι! Πάντως, σαν τρελή κάνει για τα γκάλια μου και την Βυζαντινή τη τσαρπινιά μου. Πάντα το ήξερα δηλαδή, απλά τώρα με την περίπτωση. Πολύ ακόμα. Από αυτό το περιβόητο, το σεξαπίλ μπορώ να το κάνω. Κύριε καθηγητά, εντάξει είναι τώρα. Κοιμήθηκε αφού ηρέμησε. Εγώ καλύτερα να πηγαίνω τώρα. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας. Σας χαιρέτησα, δεν σας χαιρέτησα. Χαίρετε, τι κάνετε, καλά, ευχαριστώ. Γεια σας και αδείο σας, Δεσποινής. Μπράβο. Πάλι εδώ. Άντε ρε κορίτσια, πού είστε, πελάτες περιμένουν. Άτσα, το ματινάκι. Πώς επαδώνεις τα περπατήματα. Είπα να περάσω και καμία βόλτα. Καλά έκανες. Να και ο κόκκινος ο Νικόλας. Τα καρύτσια μ' αρέσει. Αλλά βέβαια, σιγά μην προσέξει εμένα. Ένα σήμα το μυρμηγκάκι. Σωστά. Τι λες! Δεν έχεις εσύ προσόντα για να προσέξει ένας άντρας. Α, ναι. Δηλαδή τι προσόντα έχω εγώ πάνω μου.
έχεις πλούσιο εσωτερικό κόσμο. Εφεγγή. Ναι. Και εκτός από αυτό, ρε παιδί μου, έχεις και πλούσιο εσωτερικό κόσμο. Έχεις μεγάλη το βρήκε. Το βρήκες. Καλά, τώρα που πήραμε φόρα, να αναφέρω και το γεγονός ότι έχεις και πλούσιο εσωτερικό κόσμο. Ναι. Είδες πως έπρεπε να προσοντέκει. Απλά χρειάζεσαι λίγο περισσότερη αυτοπεποίθηση. Ναι, σωστά. Θα είναι ένα σήματο πυρηνικά την αυτοπεποίθηση. Έτσι. Καλά, γεια. Γεια. Νικόλα. Ναι. Νικόλα. Ναι, το ρίσκω. Νικόλα. Ναι. Άπε. Είσαι καλά. Πήψες ένα ποτήρι νερό. Ματίνα! Μην την παρεξηγήσει, έχει εκεί πετάξει σπινάκια. Έλα, πάμε να φύγουμε. Μωρή Ματίνα, τώρα είναι η τελευταία σου ευκαιρία να το ρίξεις. Σταμάτα. Θα πας, γεμάτα αυτοπεποίθηση και θα το πεις. Μάγκα μου, είσαι για μια νύχτα που κανείς ποτέ δεν θα ξεχάσει. Εντάξει. Νύχτα μου, είσαι για ένα μάγκα που ποτέ κανείς δεν θα ξεχάσει. Καλέ. Έλα, πάμε να φύγουμε σιγά-σιγά. Πάμε, σε πάω σπίτι. Ελένη, πάλι θα φύγεις. Τώρα θα την αφήσω έτσι όπως είναι μόνη της και τα χάρη. Κοίτα. Πρέπει να φύγουμε. Λυπάμαι. Εκεί. Πάμε μέσα. Παρακαλώ. Ναι, πείτε μου. Σοβαρά. Ναι, βέβαια. Θα περιμένω με ανυπομονησία, πείτε της. Ευχαριστώ. Γιατί χαίρεστηκες από τη χαρά σου? Θα με επισκεφτεί η Lady Petula Ruffington, Ελένη. Άντε, καλέ, σιγά το πράγμα. Και σιγά το πράγμα, Ελένη. Petula Ruffington, παιδί μου, χαρακτήρισε το σύγγραμμά μου marvelous και fabulous. Είναι και προσωπική μου έμπνευση. Αφού είμαι τόσο χαρούμενος, θέλω να αγκαλιάσω ακόμα και εσένα, βρε Ελένη. Εγώ δεν θέλω. Ναι, συγγνώμη. Έχεις βάλει πάλι ασετόν για aftershave. Εγώ πάω στο πανεπιστήμιο να πω στους συναδέλφους μου. Bye. Τι έγινε μέσα από εδώ? Άκουσε, Ελένη μου, τσακάθηκα με τον άνθρωπο. Αλήθεια, πάλι? Ναι. Τώρα τελευταία αφιερώνω όλη του την ώρα στις θείες που το χρειάζονται και τον έχουν ανάγκη. Τι μου λες! Αυτές οι θείες πρέπει να καταλάβουμε επιτέλους πως ο μάθος έχει κοπέλα. Να πω ότι έχεις άδικο, όχι να το πω. Καλά, Για να μην αναφέρω την αριστερή πτέρυγα του εργοστασίου που πιάνει συνεχώς φωτιά.